μετά τον Μητροπολίτη Κιλκυσίου κύριο Απόστολο, ακολουθεί η ομιλία του Ιεροκήρυκος της Ιεράς Μητροπόλεως Αρχιμανδρίτου Πατρός Ιγνατίου Μαδελίδη. Τον γνωρίσαμε και στις ευλογημένες, τις ευτυχισμένες, ήρεμες μέρες της κτηματορίας του και στις μέρες της μακράς και ποικίλης δοκιμασίας του. Πάντα ο ίδιος, δούλος του Θεού στην εκκλησία του Θείου Θερματός του, χωρίς έμβαση και χωρίς λιποψυχία. Έπειτα από κάθε συνάντηση ή συνεργασία μαζί του, ο καθένας έμενε με το αίσθημα όσο βαθιά και ειρηνική, ήρεμη και ήμερη είναι η πίστη αυτού του ιεράρχου. Διόλη τη ζωή του ήταν ένας άνθρωπος εκπληκτικής ακεραιότητος και απλότητος, σεμνότητος, ηθικής καθαρότητος, αληθιοτέλειας, φιλοστοργίας και αγάπης. Αλλά αυτή ήταν και η αιτία που ο λόγος του έβρισκε πάντοτε ένα απευθείας δρόμο στις καρδιές των ανθρώπων. Πολύ προκατηλημένοι αρνητικώς έβγαιναν αναγμένοι έπειτα από μία και μόνο επικοινωνία. Όσοι από εμάς τους υφισταμένους κληρικούς εμείναμε πιστοί σύντροφοι του στη διακονία του λαού του Θεού και στις δοκιμασίες του, δεν το έκαναμε από καμία εξωτερική ανάγκη, επιβολή ή από συναισθηματισμό. Το έκαναμε με τη συνείδηση του Σίμωνος του Κυριναίου, με την πεποίθηση ότι συναλλογούμε με αναξιοπαθούντα δια την ευσέβεια και την αλήθεια. Και εκείνος δεν απειλούσε, δεν έταζε, δεν κουράγεται, σέβονταν την ελεύθερη αυτοδιάθεσή μας και ευχαριστούσε για την κατανόηση και συνοδοιπορία. Σιγή έφερε το πάθος ο άνθρωπος του Θεού. Έπασχε απαθώς, αγωνίστος και του σώματος της ασθένειας και της ψυχής της οδύνες, άκακος, συγχωρητικός, τελείως των εκλεκτών του Χριστού να αναπληρούν τα υστερήματα των μαθημάτων του Κυρίου τους. Και αυτή η πολιτεία του ιεράρχου, μαζί και με το αφιλόητον, το λιτοδίαιτον, το προσινές και πάντα μας έδαιναν μαζί του όλο και περισσότερο, όλο και συμπτώμενα. Και σε αυτά μεν σχεδόν όλοι συμφωνούν. Εκεί που οι γεύθησαν αμφισβητήσεις είναι η άκαμπτος και ανυποχώρητος και αμετακίνητος στάσης του ανδρός στο εκκλησιαστικό λεγόμενο θέμα. Αφήνουμε την κρίση της στην ιστορία και μάλιστα εις τον απροσωπόρητο παντογνώστη και δίκαιων Θεών. Ό,τι αποκλείουμε όμως είναι φιλοδοξία, ιδιοτέλεια και παρόμοια ταπεινά ανθρώπινα πάθη εις των απευθόντων μετά. Ελεμπιστευόμεθα εις την ευσυνειδησία και το ευξημένο αίσθημα ευθύνης που διεκρίναμε απέναντι του Κυρίου Ιησού, την Αγιωτάτη Εκκλησία του και το ευεπιστευμένο εις αυτό πίνιο. Κάτι ακόμη που διδαχθήκαμε από τον μακαριστόν Λαρίσης θεολόγων είναι τούτο. Δεν είναι απαραίτητο να διαθέτει ένας πειμενάτης έκτακτα χαρίσματα και προσόντα, φιλοσοφικά, συγγραφικά, ρητορικά, θεολογικά, διπλωματικά και τα παρόμοια, προκειμένου να επιτύχει στην αποστολή του και να αγαπηθεί από τον λαό του και να κερδίσει την μέχρι αυταπαντήσεως αφοσιοσύνη. Ο Λαρίσης ηγαπήθη πολύ ότι ηγάπησε πολύ. Χιλιάδες πιστοί ευρέθησαν έτοιμοι να θυσιάσουν όχι μόνο τα εαυτόν, αλλά και εαυτούς ως ανταπόκριση εις τον θυσιάζοντα τα πάντα και εαυτόν υπέρ του ποινίου. Αφήνοντας τα άλλα για τους επόμενους ομιλητάς, συμπεραίνω. Στη σχέση μας με τον απερχόμενο Άγιο, δεν θα μπορούσε κανείς να εκτιμήσει επακριβώς ποιον αγάπησε περισσότερο, ποιος πρόλαβε τον άλλον στην αγάπη. Προπέμπουμε τον άξιο και καταξιωμένο ιεράρχη μας και παρακαλούμε τον αρχιπήμενα Κύριο Ιησού Χριστόν δια των ευχών σας σεβασμιότατοι πατέρες και δια των πρεσβειών του εν ουρανής ίδιος πιστεύουμε να Αγίου Λαρίσης να αναδείξει
παρότι πολλοί ήσαν εκείνοι που εμπόδιζαν το ποιμαντικό σου έργο. Ήσουν ο τύπος του καλού ποιμένος που δίδει την ψυχή αυτού υπέρ του ποιμνίου. Είχες δεθεί με τα δεσμά της αγάπης κατά τον χρυσό σου και αυτά ήσαν εκείνα που σε έφεραν πίσω στο λαό σου. Αυτά τα δεσμά ήσαν εκείνα που δεν ήθελες να αποχωριστείς στο λαό σου όταν σου πρότειναν άλλες λύσεις ή υποσχέσεις ή απειλές. Αυτό ήθελες, να μείνεις με το λαό σου μέχρι του θανάτου. Και ο Κύριος της ζωής και του θανάτου σου χάρισε αυτό που ζήτησες, να μείνεις ως το τέλος της ζωής σου ανάμεσα σε εκείνους που αγάπησες. Γι' αυτό και ο λαός σου σε αγάπησε, επειδή ήσουν γνήσιος και αληθινός. Η ζωή σου στη κάπωσης, η έξοδος αυτών και η αυθυμών πορεία σύντριμα, η δένηση εν ειρήνη, ότι ο Θεός επήρασε αυτούς και έβαλε αυτούς αξίους σε αυτού και εν καιρό επισκοπής αυτών αναλάμψωση και βασιλεύσει αυτόν Κύριος εις τους αιώνας. Εσύ όμως, παρά τα παθήματά σου, έζησες το μυστικό νόημα του Σταυρού στη ζωή σου. Και επειδή κατενόησες το Σταυρικό Ευαγγέλιο, γι' αυτό πάντοτε δόξασες τον Θεό και ποτέ τα χείλη σου δεν εστράφησαν εναντίον προσώπων και πραγμάτων. Αυτό ήταν το μυστικό σου. Είχες κατανοήσει το αληθές και βαθύ νόημα του χριστιανισμού, που είναι η σταυρική ζωή. Εφήρωσες το του Παύλου, δια πολλών θλίψεων μας εισελθεί στη Βασιλεία του Θεού. Σεβασμιότατε γεροντά μας, στάθηκες για μας το σύμβολο της αγιότητας, της αληθιοτελείας και της εξουσίου πτωχίας. Ο φθόνος και η εκδικητικότης δεν άγγιξαν ποτέ την καρδιά σου. Αντιμετώπισες με υπομονή και ανοχή ό,τι κακό μπορούσαν να σου προξενήσουν. Και για να χρησιμοποιήσω τους λόγους του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου στο επιτάφιό του στο Μέγα Βασίλειο, της γαρεκίνου μάλλον η αρετινετήνησε ή κακία εκόλασε ή Χριστός όφη της κακοθούση ή της αμαρτάνουση δεν αμφιθείς. Ου και το μυθίαμα απολάκης έπαιρνωση και το σιωπάν επιτίμησης ή κοιοσιδιώτη το κακό που βασιλίζουσαν. Αυτό πράγματι. Το μυθίαμα σου ήταν και έπαινος και έλεγχος. Αυτό το μυθίαμα που μας έδινε θάρρος και ό,τι δύσκολο συναντούσαν. Αλλά και η σιωπή σου, αυτή που τιμωρούσε όσοι ήθελαν να σε λάψουν. Μας έλεγε συχνά, κρατάτε, κρατάτε. Όχι αντίσταση για μια αποκατάσταση θέσεως, αλλά αντίσταση ήθους. Όταν βεβαίως σήμερα όλα υποβαθμίζονται και ευκαιρίζονται, και το ήθος και η πίστη. Ήσουν ακέραιος πάντοτε και συμβιβασμούς δεν εγνώριζες. Είχες βαθία συνείδηση ότι κανέναν δεν αδίκησες, αλλά μάλλον κατάφερα να δικήθηκες. Και ζητούσες το έλεος του Θεού για όλους. Όλοι σε θλίψανε, μα καθυστέρες κοντά μας, γι' αυτό θα θέλαμε την ώρα τούτη να μας συγχωρήσεις και να έφερες για μας στον Κυριό μας Ιησού Χριστό. Θέλω ακόμη κάπου να σταθώ, πιο προσωπικά. Εσύ στάθηκες ο ιδρυτής της Ιεράς μας Μονής. Σου οφείλουμε πολύ την ευγνωμοσύνη. Γι' αυτό και σου ζητάμε να πρεσβεύεις στον Κύριο και την υπεραγία Θεοτόκων όπως μας προστατεύουν από κάθε εχθρική επιβουλή. Και εμείς, σαν μικρό δείγμα ευγνωμοσύνης, όπως εξάλλου από παλιά μας το εζήτησες, σου προσφέρουμε την ικανοποίηση να ταφείς εις των χώρων της Ιεράς μας Μονής. Και έτσι θα έχουμε και εμείς την ευωδία σου παντοτινή. Και κάτι ακόμα. Όταν εκλήθη να δώσω μαρτυρική κατάθεση
Στην Ιερά Σύνοδο, μεταξύ των άλλων είπα, και αυτό κατεγράφει, ο επίσκοπος μας θεολόγος θα σταθεί ένας Άγιος Νεκτάριος σε Δευτέρα Έκταση. Και αυτό είναι Άγιο! Και τώρα, ο Ισέρας Νέβας Νέσοτα, μακαριστέ θεολόγος, πορεύεσαι πλέον στον ουρανό. Και όπως λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο θεολόγος, σε ένα επιταφιό του στο Μέγα Βασίλειο, αλλά και ως έδρυ ιερήν λύπες, ήθελε ούτω ο Χριστός, όπως ύψιστος να'ος ουρανίος. Δηλαδή, έτσι άφησε στον ιερό σου χρόνο, έτσι ήθελε ο Χριστός να σε φέρει το γρηγορότερο κοντά στους ουρανούς. Μακαριστές κοντά μας θεολόγοι, Άγιε γεροντά μου, ήρθε ο Κύριος να σε αναπαύσει εις τα ουράνια δώματά του, εμείς δικαιοσύνη κατοικεί. Και μη πάψεις να πρεσβεύεις τον Κύριο της ζωής και του θανάτου υπέρ του λαού σου. Κασίδε, εωρία σου η μνήμη, αξιομακάριστε και αείμνηστε πατέρα μας θεολόγοι. Τιμήσου θεολόγια μας, τιμήσου. Μαντοτινή θα μένει μέσα μας η θύμησή σου. Συμβασμιότατε, τιμήστε τέτοια ώρα, νιώθω το χρέος να σας απευθύνω λίγα λόγια. Την ομιλία του πατρός Ιγνατίου Μαντελίδη διαδέχτηκε η ομιλία του πατρός Αθανασίου Μυτιληναίου, καθηγουμένου της Ιεράς Κομινίου Μονής Τομείου. Ακολούθησε η ομιλία του Αντιπροέδρου της Βουλής των Ελλήνων, κ. Νικολάου Κατσαρού. Φιλάνθρωπη διάθεση, είχε αγάπη και συγχωρητικότητα. Δεν ρώτησε ποτέ για κανένα, ούτε και για τους διώκτες του. Έδειχνε αγάπη σε όλους. Υπήρξε υπόδειγμα ανθρώπου και κειμένους. Εσάρκωνε τον τύπο του άσου κληρικού, παρέμεινε μέχρι την τελευταία στιγμή αδιαπραγμάτευτα. Καθώς εκτιλήσεται η επικίδιος ακολουθία, η οποία κράτησε πολλές ώρες, ο κόσμος, ο πολυπληθής κόσμος, επειδή είναι η ώρα γύρω στη 1 το μεσημέρι, η Θεία Λειτουργία άρχισε από τις 7, η εξόδιος ακολουθεί από τις 10, πολλοί φεύγουν και αναζητούν καταφύγιο κάτω από τις σκιές των δέντρων. Απ' έξω παρακολουθούν την εξόδιο ακολουθία. Εκεί και το στρατιωτικό άγημα που θα αποδώσει τιμές στον Μητροπολίτη Λαρίσης Θεολόγου. Ολοκληρώνεται το δικαίωμά τους, εκδίδονται οι πρώτες αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας που κάνουν δεκτές τις προσφυγές των διαπομένων Μητροπολιτών. Μετά τον κύριο Κατσαρό ακολούθησε η ομιλία του δικηγόρου κυρίου Φεραίου Νάνη, εκπροσώπου των αγωνιζομένων χριστιανών. Που όλες δικαίωσαν τους προσφεύγοντες Μητροπολιτές. Δυστυχώς αποτελούν προϊόν συναλλαγής πιέσεων και σκοπιμοτήτων και κατεξαπόλυτο του Άγιου όσο όμως θανάτισε και αυτή. Στα